Καλημέρα σας, αγαπητοί φίλοι και αγαπητές φίλες. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε σήμερα εδώ, στην πάντα φιλόξενη αίθουσα της Δημόσιας Κεντρικής Βιβλιοθήκης, σε αυτή την εκδήλωση για την ΚΕΠ. Είναι μια εκδήλωση τιμής και μνήμης. Αλλά κυρίως, εμείς που την ετοιμάσαμε, όλοι οι διοργανωτές, θέλουμε να αναδείξουμε πώς μέσα από συνέργειες και από ανεδιατελείς συνεργασίες οι κοινωνίες των πολιτών εμπράκτως δουλεύουν για τις αξίες, το διάλογο μεταξύ των πολιτισμών, τον αθλητισμό, τον άνθρωπο και τη ζωή γενικότερα, την αεφορική ανάπτυξη. Ιδιαιτέρως, οι δύο διοργανωτές, UNESCO, Σερών και Πράξεις, θέλουν να τονίσουν την ευχαρίστησή τους προς το Ευρωμεσογειακό Ίδρυμα Αναλύns, το ελληνικό δίκτυο, για την ιδέα και την απόφαση που έχουν πάρει από εδώ και πέρα, από τις αίρες και μετά, κάθε χρόνο τέτοια εποχή, σε μια διαφορετική πόλη της Ελλάδας, να γίνεται μια εκδήλωση τιμής για την ΚΕΠ. Η θεματική επιλογή της τοπικής οργάνωσης μέλους του Εθνικού Δικτύου Αναλύns Foundation. Οι συνδιοργανωτές αυτής της εκδήλωσης, η ΓΑΜΑ ΣΥΓΜΑ Πανσεραϊκός, η Εταιρεία Μελέτης και Έρευνας της Ιστορίας των Σερών, η Αστροπύρη Σερών, ο Φιλοζωικός Όμιλος Σερών, ΑΚΟΕΟΡΑ, ο Σύλλογος Αντισφαίρης Σερών, η INTESO, Information Technology Society, ρομποτική, αγκαλίασαν αυτή την εκδήλωση, λειτουργήσαν μαζί μας και βάλαμε και ένα στοίχημα που θα το χάσουμε, να μην συγκινηθούμε πολύ σε αυτή την αίθουσα. Μου είπανε, δεν το παίρνουμε απόφαση ότι αυτό το στοίχημα θα το χάσουμε, να χαλαρώσουμε. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να μην συγκινηθούμε πολύ. Η εκδήλωση, όπως σας είπα, υλοποιείται με την υποστήριξη της Δημόσιας Κεντρικής Βιβλιοθήκης Σερών, που δωρεάν παραχώρησε αυτή την αίθουσα και παραχωρεί αυτή την αίθουσα στους φορείς της κοινωνίας των πολιτών, των Σερών. Ένα ακόμη ευχαριστώ στο Σύλλογο Φίλων της Βιβλιοθήκης, στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, στη δευτεροβάθμια των Σερών, που έκαναν διάχυση της πρόσκλησης αυτής για τη σημερινή εκδήλωση. Και τη Μανουλίδου, λοιπόν, μισός αιώνας προσφοράς ζωής στα κοινά της τοπικής κοινωνίας των Σερών και πέρα από αυτά, βέβαια, εγώ προσωπικά μετράω 40 χρόνια από τη στιγμή που τη γνώρισα την ΚΕΠΗ στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Σερών, πάνω από τα Ψαράτικα, επί Δημαρχίας Γεωργούλα, και από τότε η πορεία μας καθημερινά ήταν εκείνη, μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Η ΚΕΠΗ συνδύαζε, όπως πολύ καλά γνωρίζετε όλοι εσείς, την έμπνευση με την πρωτοβουλία, την διορατικότητα με τη συνέργεια, την συμμετοχή με το πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα και όποιος και αν επιχειρήσει να πει, να διαβάσει, να μεταφέρει το βιογραφικό της ΚΕΠΗς, θα τυχήσει. Λοιπόν, είναι η ίδια η ΚΕΠΗ που θα μιλήσει για τη ζωή της σε μια τελευταία συνέντευξη, που η Γεωργία Τσαούση και οι εθελοντές της πράξης της είχαν πάρει για την μέρα της γυναίκας. Είναι η περιγραφή και η πρακτική της. Είναι ένα mentoring, είναι μια καθοδήγηση για όλους μας. Δεν λέω τίποτα άλλο. Λοιπόν, θα τα ακούσουμε από την ίδια την ΚΕΠΗ. Λέγομαι Μανουηλίδου Κέτη. Γεννήθηκα το 1945 στις 6 Απριλίου, την ημέρα που τέλειωσε ο πόλεμος, ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Παρακολουθώντας τώρα τα γεγονότα της Ουκρανίας, σκέφτομαι ότι στο τέλος ο άνθρωπος δεν μπόρεσε να φύγει από τις κακές του συνήθειες. Δηλαδή τον πόλεμο τον έχει πολύ εύκολο, κάτι που, για να είμαι ειλικρινής, δεν φανταζόμουν ότι θα το δώσω να πεθάνω.
Φεύγω από αυτά και η ζωή μου. Θεωρώ ότι ήμουν τυχερή στη ζωή. Πέρασα καλά χρόνια, παρόλο που ήταν δύσκολα στην αρχή, αλλά ήμουν παιδί και δεν καταλάβαινα. Όταν άρχισα λίγο να καταλαβαίνω, η ζωή μου ήταν καλή. Τέλειωσα το σχολείο, δούλεψα στον πατέρα μου, στο μαγαζί του πατέρα μου. Παντρεύτηκα πολύ μικρή, έκανα 2 παιδιά και βρέθηκα σε αυτόν τον χώρο που είμαι τώρα όταν έγινα 29 χρονών. Όταν δηλαδή τα παιδιά μου άρχισαν να πηγαίνουν σχολείο, έμπλεξα με την κοινωνία, με τα θέματα της κοινωνίας, πρώτα με το σχολείο, στο ΔΣ του σχολείου των παιδιών μου, μετά στο Σύλλογο του Πανσεραϊκού, μόλις είχε ανοίξει στις Σέρρες η πισίνα, ένα μεγάλο αθλητικό γεγονός για μας, για την πόλη, τη μικρή μας πόλη. Και από τότε είμαι στα κοινά της πόλης, με πάρα πολλές μεγάλες εμπειρίες, με πολλή δουλειά, τίποτα δεν γίνεται χωρίς δουλειά. Ό,τι γνώρισα στη ζωή μου, πέρα από την οικογένειά μου, που όπως είπαμε ήμασταν γεροί και καλά και όλα πήγαν καλά, όλα τα άλλα έγιναν σε μια δύσκολη περίοδο για τις γυναίκες. Να φανταστείτε ότι τότε οι γυναίκες δεν υπήρχαν πέραν από το Σύλλογο των Κυριών. Δηλαδή ένα κοινωνικό χώρο. Ποιος φανταζόταν λοιπόν να βρουν μια γυναίκα στον αθλητισμό, γιατί είμαι στον αθλητισμό από το 1972, συνεχώς πολλά αθλήματα, και μπορώ να πω ότι ο αθλητισμός ήταν αυτός που μου έδωσε και τις πολύ μεγάλες εμπειρίες, γιατί μπήκα στην Ομοσπονδία, μπήκα στο ευρωπαϊκό τένις, δηλαδή σε ένα άθλημα πολύ δυνατό, και αυτό μας έκανε να γυρίσω τον κόσμο και να δω πολλά πράγματα. Και το μεγαλύτερο γεγονός για μένα ήταν όταν πήγα στην Ιαπωνία μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες της Ελλάδος, όπου υπέγραψα τη διακήρυξη για το σπορ και περιβάλλον. Η Ελλάδα ήταν η πρώτη χώρα που έκανε τους πρώτους πράσινους Ολυμπιακούς Αγώνες. Εγώ τότε ήμουν αντιπρόεδρος στην Ομοσπονδία του Τένις και αρχηγός εθνικής ομάδος στους Ολυμπιακούς, και είδα εκεί μέσα στην προετοιμασία των Ολυμπιακών να γίνεται ένα event για την ανακύκλωση. Και αυτό έγινε στις εγκαταστάσεις του Ολυμπιακού Κέντρου Αντισφαίρησης. Εγώ ήμουν εκεί λόγω, όπως είπαμε, της ιστορίας που ήμουν υπεύθυνη στα εθνικής ομάδας. Και εκεί βλέπω να έρχονται σχολεία και να μιλάει για ανακύκλωση. Όταν τέλειωσε η εκδήλωση, ρώτησα, μου είπαν ότι είμαστε η πρώτη πράσινη Ολυμπιάδα και κάνουμε αυτό το γεγονός. Και έτσι όταν ξαναβγήκα στην Ομοσπονδία, γιατί μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες πάντα οι Ομοσπονδίες κάνουν εκλογές, ζήτησα να γίνω αντιπρόεδρος, γιατί ήμουν έφορος του αθλητισμού, να γίνω αντιπρόεδρος υπεύθυνη για το περιβάλλον και στους διεθνείς οργανισμούς. Τότε ήμουνα και είχα γίνει πρόεδρος της UNESCO, ήμουνα καμιά 7 χρόνια πρόεδρος της UNESCO, είχα μια εμπειρία διεθνών οργανισμών και ξεκινάω και κάνω πράσινα πρωταθλήματα. Δηλαδή κάθε πρωτάθλημα, κάθε μήνα που κάναμε αγώνες, τους δίναμε ένα τίτλο, σαν αυτό ας πούμε, η μέρα των βιοτόπων, επειδή είχαμε την Κερκίνη. Η μέρα του νερού, η μέρα της γης, και γίνεται η UNESCO, κάνει τα Ηνωμένα Έθνη κάνουν 8 παγκόσμια φόρου, που το ένα αφορούσε το σπορ και περιβάλλον. Στέλνουμε ένα γράμμα, τους λέμε ότι είμαστε η Ομοσπονδία που κάνει αυτό, μας απαντάνε σε μια μέρα. Ακούτε, αυτό μας έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση εμάς τους Έλληνες, και λέει σας περιμένουμε στην Ιαπωνία. Και έτσι βρέθηκα στην Ιαπωνία να υπογράφω τη διακήρυξη για το σπορ και περιβάλλον, μετά να πηγαίνω στο Ναϊρόμπι, στην Κένια, όπου γνώρισα
την υπεύθυνη, την Υπουργό Περιβάλλοντος της Κένιας, η οποία έκανε αυτή τη συνάντηση για να βάλουμε στα Ηνωμένα Έθνη, που κάθε Σεπτέμβρη γίνεται Γενική Συνέλευση, να βάλουμε το θέμα ότι κάθε τι που γίνεται στον αθλητισμό πρέπει να έχει περιβαλλοντολογικό πρόγραμμα. Μιλάμε για τα πολύ μεγάλα γεγονότα. Και από το πουθενά γνωρίζω ότι η υπουργός ήταν αυτή η οποία έγινε μετά, πήρε το Νόμπελ Ειρήνης, η Walter Matthai, την οποία έχουμε αφιερώσει εδώ ένα πάρκο της Ελιάς. Αυτά θα τα πούμε μετά κάποια άλλη ώρα. Λοιπόν, με λίγα λόγια, γυρίζω πίσω και ξεκινάω μια προσπάθεια να βάλω όλες τις ομοσπονδίες να τις κάνω πράσινες, τις ελληνικές, οι οποίες φυσικά συμφωνούμε. Και έτσι με λίγα λόγια, όλα αυτά τα χρόνια γυρίζουμε και είμαστε σε κάθε τι που λέουν τα Ηνωμένα Έθνη και η UNESCO, τα οποία όπως είδατε στο θέμα του περιβάλλοντος πια, ενώ τότε εγώ για πρώτη φορά άκουσα την λέξη climate change και έλεγα τι είναι αυτό, που το άκουσα πάνω από 10 φορές ή 20 φορές και δεν μπορούσα να καταλάβω τι σημαίνει κλιματική αλλαγή. Και όμως ήρθαμε σήμερα να μιλάμε ότι η κλιματική αλλαγή όχι απλώς είναι σε λίγα χρόνια έρχεται, αλλά μας έχει ανοίξει την πόρτα. Και θέλω να πω ότι στη ζωή κανείς δεν ξέρει τι μπορεί να του τύχει και πώς θα εκμεταλλευτεί τα γεγονότα που του τυχαίνουν και πώς μπορεί κανείς να τα προχωρήσει, να τα πάει πιο εκεί ή να τα αφήσει στάσιμα. Πρέπει κανείς να ψάχνει. Δεν γίνεται χωρίς να ψάξεις. Και εγώ θέλω να πιστεύω ότι όλα αυτά τα χρόνια έψαξα πολύ, κυνήγησα πολύ. Δεν ήταν κάτι που το άφησα. Αυτό είναι σίγουρο. Και φυσικά δεν μιλάω βέβαια για την τοπική κοινωνία. Πολλά πράγματα με πολλούς τομείς έχω βλέψει, με πολλούς τομείς έχω υποστηρίξει. Πολλά πράγματα αγωνίζομαι να γίνουν. Τώρα, ας ελπίσουμε ότι έχουμε επηρεάσει τους ανθρώπους εδώ και θέλουμε και τους νέους, γιατί κατά βάση όλα ξεκινάνε από εσάς. Γιατί εμείς τι είμαστε, τώρα εμείς μεγαλώσαμε και πολύ, απλώς μια εμπειρία έχουμε. Εσείς είστε αυτοί οι οποίοι θα πάρετε αυτή τη σκητάλη και πρέπει να δουλέψετε βέβαια σκληρά, τίποτα δεν γίνεται χωρίς δουλειά και με πειθαρχία. Όχι δηλαδή να αρχίζω κάτω να τα αφήνω και μετά αν το ξαναθυμηθώ. Πρέπει να υπάρχει συνέχεια. Ακριβώς. Αυτά. Πρόεδρος της UNESCO, πρόεδρος της πράξης, τόσο δραστήρια γυναίκα. Επειδή το ένα έφερνε τ' άλλο, και μιλάμε με πολύ μεγάλους ρυθμούς, γιατί βρέθηκα σε πολλές θέσεις. Δηλαδή έγινα δημοτική σύμβουλος, έγινα πρόεδρος δημοτικής επιχείρησης, έγινα υπεύθυνη ισότητος στην περιφέρεια και στην Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα να είμαι υπεύθυνη του πράσινου αθλητισμού. Το θέμα της UNESCO για μένα με βοήθησε αφάνταστα, γιατί βέβαια, να πω, χωρίς το ίντερνετ δεν θα ήμουν τίποτα. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να έψαχνα μέσα από τις εφημερίδες και τα περιοδικά. Όχι. Έχω αυτή την εμπειρία, την εμπειρία όταν ήμουν πρόεδρος στην Δημοτική Επιχείρηση Πολιτισμού. Έκανα μέσω τμήμα πληροφορικές και έτσι μπήκα κι εγώ στο κομμάτι της, αναγκαστικά βέβαια, μπήκα κι εγώ και έτσι μπαίνοντας με αυτόν τον τρόπο είχα την άμεση ενημέρωση λόγω του site της UNESCO που βγαίνουν τα πάντα. Δεν υπάρχει κάτι να γίνεται στην UNESCO και να μην το μάθει ο άνθρωπος που θέλει. Στον Παγκόσμιο Οργανισμό Περιβάλλοντος, στα ανθρώπινα δικαιώματα, στους 17 στόχους, στους 8 στόχους της χιλιετίας, δηλαδή θεσμούς που αν δεν ήταν το ίντερνετ, αυτά δεν θα τα είμαι σίγουρη ότι δεν θα τα είχα μάθει. Και όταν δεν τα ξέρεις, δεν μπορείς και να δουλέψεις. Δηλαδή
Εντάξει, στις μικρές κοινωνίες, στη χώρα σου, τι γίνεται, τα μαθαίνεις, εντάξει, υπάρχει τηλεόραση αυτό. Αλλά το τι θα γίνει μετά από 10 χρόνια, τα έμαθα μέσα από την UNESCO και τα Ηνωμένα Έθνη. Ως το 2030 που ήξερα εγώ ότι με δεκαετία, ας πούμε, ότι αυτοί οι οργανισμοί δουλεύουν με δεκαετίες. Αυτά τα μάθαμε, μας έβαλαν μέσα σε αυτήν την γνώση και αυτό που κάναμε και που είναι υποχρέωση βέβαια της UNESCO είναι να τα βάλουμε στην κοινωνία μας. Ήρθε η Πράξεις, η οποία με το πρόγραμμα Εράσμους μας δίνει τη δυνατότητα αυτό να το πολλαπλασιάσουμε, γιατί δεν είναι εύκολο να βρούμε τα παιδιά, τα νέα πάνε σχολείο εδώ, δεν είναι οι οικογένειες, δεν τα δίνουν έτσι να τα αφήσουν, όλα τα ρίχνουμε στο φροντιστήριο, δηλαδή γύρω στα 15 χρονών τα παιδιά μας πάνε στο φροντιστήριο και όλη την ημέρα δεν κάνουν τίποτα άλλο που να ασχολούνται με αυτό για να περάσουν στην πανεπιστήμιο. Και έτσι η κοινωνική ζωή δεν είναι συνδεδεμένη με αυτούς. Αυτοί θα βρεθούν, αν βρεθούν, μετά τα 25, αν, μετά το στρατό δηλαδή. Δύσκολο. Και η πράξη μας έδωσε τη δυνατότητα να βγαίνουμε έξω, να κάνουμε τις καμπάνιες και να επηρεάζουμε, πιστεύουμε δηλαδή ότι επηρεάζουμε την κοινωνία. Σίγουρα. Φαίνεται ο αντίκτυπος. Έχει διαφορά ανά τα χρόνια. Σιγά σιγά. Πώς ξεκινήσαμε και πού βρισκόμαστε. Μεγάλη διαφορά. Ναι. Μεγάλη. Αλλά είπαμε, χωρίς ίντερνετ δεν θα μιλήσουμε. Όσο και η τηλεόραση να μας έδινε γνώση, αυτό το πράγμα το επικοινωνιακό. Η δύναμη αυτή. Ναι, αυτή είναι μεγάλη δύναμη. Ποια ήταν η μεγαλύτερη δυσκολία που έχετε αντιμετωπίσει μέχρι στιγμής, ούσα σε αυτή τη θέση? Για να είμαι ειλικρινής, δεν αντιμετώπισα πρόβλημα στην κοινωνία, παρόλο που ήθελα να πω ότι ήμουνα μοναδική γυναίκα που είχα τόσο έντονη παρουσία και τόσο έντονη παρουσία σε έναν χώρο και ανδρικό, έτσι. Ναι. Αθλητισμός, ας πούμε, γιατί έτσι που ξεκίνησα τότε. Τώρα υπάρχουν γυναίκες, όχι πάλι πολλές, αλλά υπάρχουν. Τότε, σε ένα μεγάλο κλειστό γυμναστήριο εκεί στην Κοιλάδα, όπου είχε όλα τα αθλήματα, η μόνη γυναίκα που κυκλοφορούσε ήμουν εγώ. Ως παράγοντας μιλάω. Γιατί δεν ήμουν απλώς ότι συνόδευα τα παιδιά μου, ήμουν ο πρόεδρος. Πρόεδρος του αθλητικού οργανισμού, πρόεδρος της σωματεία, του πανσεραϊκού, του μπάσκετ, του βόλεϊ, της κολύμβησης. Δηλαδή, σε χώρους καθαρά ανδρικούς. Και αυτό το πράγμα βέβαια με έδωσε δύναμη, ξεκαθάρισα τα πράγματα ότι υπάρχουν και γυναίκες, ότι και γυναίκες θα είναι σε αυτούς τους χώρους. Και έγινε βήμα-βήμα βέβαια, αλλά γλίγορο βήμα, γιατί ήμουνα και πολύ δημιουργική. Δεν ξέρω γιατί, πάντως ήμουνα δημιουργική. Δηλαδή ξεκαθάριζα τα πράγματα όπου πήγαινα, ήταν δεδομένο ότι θα το δεχθούν. Ήταν και ο αέρας, όταν είμαστε συνειδητοποιημένοι και πειθαρχημένοι, το δέχονται και οι άλλοι. Ναι, και τους ξάφνιαζε και αυτούς. Ίσως μια γυναίκα. Ναι, και τώρα τι να τις πούμε. Σίγουρα θα σκεφτόντους, άντε καλά, σου κάνουμε και το χατήρι. Δηλαδή το λέγανε σαν μια μορφή ότι μου κάνουν το χατήρι, αλλά αυτό το πράγμα όμως καθότανε. Γιατί ας πούμε μετά εμείς κάναμε το θέμα της ισότητας για την Ελλάδα, που έγινε το 1983, ξεκίνησε. Εμείς εδώ στις Σέρρες, εγώ ας πούμε, ήμουνα πάρα πολύ δυνατή. Είχαμε τότε, αλλάξαμε τον νόμο στην Ελλάδα για το θέμα της ισότητας. Μεγάλες αλλαγές. Βέβαια και το Πασόκ τότε είχε μια εγρήγορση. Και γίναμε η χώρα της Ευρώπης που είχε την καλύτερη νομοθεσία όσον αφορά το γυναικείο κίνημα. Πολύ. Και δουλέψαμε πάρα πολύ. Εδώ έχουμε το σπίτι της γυναίκας. Κακοποιημένες γυναίκες. Αυτά τώρα μιλάμε, τώρα αυτά δεν σημαίνουν τίποτα. Αλλά τότε είχε πολύ μεγάλη σημασία. Τότε που έγιναν, μιλάμε τώρα 83. Και γίνανε πάρα πολλά. Και βρέθηκα
να είμαι μπροστά σε αυτές τις ιστορίες. Αλλά είχα πειθαρχία. Είχα πειθαρχία, δηλαδή πρωί ξεκινούσα για να κάνω κάτι. Τελείωσε. Πολύ σημαντικό. Και από αυτά που λέτε καταλαβαίνω ότι σίγουρα είστε ένας άνθρωπος που εκτιμά όλα όσα έχει περάσει. Γιατί πράγμα είστε ευγνώμων βάσει όλων αυτών των εμπειριών? Καταρχήν είμαι ευγνώμων γιατί είχα ένα καλό σπίτι με ένα καλό άνδρα και καλά παιδιά. Γιατί ας πούμε δεν είχα προβλήματα σπίτι, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Όταν λοιπόν είσαι καλά στο σπίτι και στις υποχρεώσεις σου, κάθε τι που γίνεται πραγματικά λες ότι είναι ένα πολύ καλό βήμα. Και όταν το καλό βήμα γίνεται, παίρνεις δυνάμεις και κάνεις το επόμενο. Και το επόμενο, και φυσικά οι εμπειρίες πια όταν γίνονται πολλές, έχεις μια γλίγορα αντανακλαστικά, μπορείς τα θέματα να τα βάζεις, ξέρεις, ο άλλος δεν ξέρει, μάθω, και επειδή έχεις δημιουργήσει και την ιστορία σου λέει αυτή ναι ξέρει, οπότε ας το κάνουμε. Δεν έχει την αμφιβολία ότι μωρέ τι λέει τώρα, τι εννοεί. Καταλαβαίνουν ότι ξέρουμε, οπότε λοιπόν όταν θέλουν να μπουν και αυτοί σε αυτή τη διαδρομή μπορούν και μπαίνουν. Δηλαδή νιώθουν σιγουριά ότι έχουν δίπλα τους ανθρώπους που μπορούν να στηρίξουν τα πράγματα. Και το τελευταίο μου για μένα έτσι η χαρά είναι προχθές τη Δευτέρα, μετά από 5 μήνες αγώνα, επίσαμε τον νομό Σερών να μπει όλος ο ποταμός Τριμώνας, δηλαδή όλος ο νομός Σερών, να μπει στα παγκόσμια γεωπάρκα της UNESCO. Για μας είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία. Θέλω να παγκόσμια αναγνώριση. Ναι, ναι. Νομίζω ότι θα είναι ένα πολύ μεγάλο μπραντ για τον νομό Σερών, με ένα ιστορικό ποτάμι, που μιλάμε ότι 7 εκατομμύρια χρόνια δεν έχει γίνει ποτέ αλλαγή σε αυτή την περιοχή. Πάντα αυτός ο ποταμός περνούσε σε αυτά τα σημεία. Δεν έγιναν δηλαδή γεωλογικά φαινόμενα να ανατρέψουν το σημείο που ήταν ο Στριμώνας. Και αυτό, όπως καταλαβαίνεις, είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Και όταν ένας τόπος το εκμεταλλευτεί τουριστικά, πολιτιστικά, αναπτυξιακά, είναι ένα πολύ μεγάλο τέτοιο. Και αυτό έγινε προχθές. Γιατί δεν μπορούσαμε να μαζέψουμε όλους τους δημάρχους μαζί. Και επιτέλους μετά από 5 μήνες τους μαζέψαμε. Και ας ελπίσουμε ότι αυτή τη χρονιά θα έχουμε ωραία πράγματα. Θα θέλαμε να μας πείτε ποιο είναι το μήνυμα. Όταν αναλαμβάνεις κάτι, πρέπει να τελειώσει. Και πρέπει να το συνεχίσεις. Η ζωή είναι συνεχώς νέα πράγματα. Από ό,τι έχουμε δει και στα δύσκολα χρόνια τα δικά μας που είπαμε δεν υπήρχε η επικοινωνία, γίνονται τόσες μεγάλες αλλαγές, τις οποίες δεν μπορούμε να τις παρακολουθήσουμε. Άρα, πώς θα ζήσετε εσείς τα επόμενά σας χρόνια, σήμερα 20 χρόνια μου παιδί, 22 ξέρω εγώ, όταν βλέπετε αυτές τις μεγάλες αλλαγές, τις οποίες χωρίς ακόμα να τις έχετε κατακτήσει, έρχεται η επόμενη. Άρα πρέπει να είστε εγρήγοροι, πειθαρχία, σεβασμό σε αυτό που κάνετε και στο περιβάλλον. Ο σεβασμός είναι το νούμερο 1, για να μπορέσεις να περάσεις τον εαυτό σου. Έπαρση, εγώ τα ξέρω όλα και δεν ξέρω, αυτά δεν σημαίνουν τίποτα. Πρέπει μπροστά να βλέπουν έναν άνθρωπο ο οποίος αγαπάει αυτό που κάνει, σέβεται αυτό που κάνει και τον κόσμο που πλησιάζει τον σέβεται. Μπορείτε να κάνετε ένα βήμα πίσω, αλλά ο στόχος θα είναι για να γίνει τα 2 βήματα μπροστά. Οπότε, χωρίς πειθαρχία σε αυτό που κάνετε, ή αυτό που λένε θα χάσουμε το τρένο, θα χαθεί το τρένο. Δυστυχώς. Συνεχώς μπροστά, με σεβασμό στα πράγματα που παίρνετε επάνω σας για να τα προχωρήσετε. Επηρεάζεται, να ξέρετε, πάντα επηρεάζεται τη ζωή. Μη σκεφτείτε ποτέ, εμένα θα ακούσουν, εμένα θα κάνουν. Όχι.
επειδή κτίζεις τον εαυτό σου, βάζεις λιθαράκι, αυτό σημαίνει σεβασμός και αποδοχή. Και αυτό γίνεται με τον κόπο σου, τον προσωπικό σου κόπο. Κανείς άλλος δεν μπορεί να το κάνει. Αυτά. Εύχομαι να πάτε καλά. Να ζήσετε σε καλά χρόνια. Να μην δείτε πόλεμο. Όπως και εμείς δεν είδαμε. Ας ελπίσουμε αυτό. Από το 1973, από το 1972, όταν και ξεκίνησε με την κοινωνική της προσφορά, μέχρι την τελευταία στιγμή, όπως ξέρετε, δεν έπαψε να λειτουργεί, δεν έπαψε να εργάζεται πρωτοποριακά, να βλέπει μακριά, διαδραστικά, ως πρόεδρος φορέων, είτε ως πρόεδρος φορέων, είτε ως απλό μέλος, είτε ως ένας πολίτης μέσα σε πρωτοβουλίες πολιτών και κινήσεων για την προώθηση του πολιτισμού, της εκπαίδευσης, του αθλητισμού, του ολυμπισμού, των ίσων ευκαιριών, κατά των διακρίσεων, να μάχεται για την υπεράσπιση όλων των έμβιων ζώων, όντων, να προωθεί τις νέες τεχνολογίες, για την προστασία του περιβάλλοντος, για την ανάδειξη των τοπόσιμων της περιοχής μας, για την νεολαία. Και εδώ είμαστε. Θα ήθελα να ζητήσω από την Άντα ένα παράδειγμα να μας πει από όλα. Η Άντα, σύμβουλος προγραμμάτων, φιλότρια στην UNESCO. Άντα, πώς. Μπορείς. Καλημέρα και από μένα. Λίγο δύσκολος ο ρόλος μου τώρα να πω οτιδήποτε αμέσως με το βίντεο της σκέψης. Οπότε θα με συγχωρήσετε για τη δική μου συγκίνηση. Ονομάζομαι Άντα Τσαΐρα. Σήμερα βρίσκομαι εδώ με την ιδιότητά μου ως συνεργάτηδα και θελόντρια του ομίλου UNESCO Σερών τα τελευταία σχεδόν 20 χρόνια, 17-20 χρόνια. Η γνωριμία μου με την Κέτη ξεκινάει από παιδικά χρόνια, γιατί ήταν φίλη της μητέρας μου. Οπότε τη γνώριζα ως έναν άνθρωπο πολύ ενεργητικό στα κοινά, πολύ σχηδή, αλλά μέχρι εκεί. Δεν ήξερα πώς μεταφράζεται αυτό, ούτε πώς μπορεί να επηρεάσει τη δική μου ζωή. Απλώς ήξερα ότι έχει δραστηριότητες σε ένα ευρύ κοινωνικό πεδίο, γιατί την άκουγα παντού. Δεν είχα την ευκαιρία να συνδιαλλαγώ ουσιαστικά μαζί της σε ένα ισότιμο επίπεδο, ενήλικα προς ενήλικα. Γι' αυτό γιατί δεν είχα δώσει εγώ την ευκαιρία. Η επιστροφή μου όμως από τις σπουδές, το οποίο τι ηρωνία συμπίπτει με αυτό που είπα ακριβώς η Κέτη, ότι πριν τα 23-24 ουσιαστικά η τοπική κοινωνία, τα παιδιά της τοπικής κοινωνίας δεν ενεργοποιούνται τόσο πολύ. Οπότε η επιστροφή μου από τις σπουδές με βρήκε να έχω ήδη αρκετά χρόνια σε φοιτητικό εθελοντισμό και προσωπικό ενδιαφέρον για διεθνείς οργανισμούς. Οπότε επεδίωξα μια εκ νέου επαφή με την Κέτη από άλλο επίπεδο πλέον. Οπότε είχα την εξαιρετική τύχη να ξαναβρεθώ μαζί της και να ενεργοποιηθώ ως εθελόντρια. Ομολογουμένως, όταν επέστρεφα στις αίρες, θεωρούσα ότι επιστρέφω σε μια κοινωνία μικρή, κλειστή και ομφαλοσκοπική. Το οποίο σε μεγάλο βαθμό ήταν και είναι αλήθεια. Η Κέτη όμως αποτελούσε μια υπέρβαση από μόνη της. Ουσιαστικά για μένα αποτέλεσε έναν μέντορα στη μετέπειτα εξέλιξή μου και προσωπική και επαγγελματική πορεία. Προφανώς τότε νόμιζα ότι τα ξέρω όλα. Μέσα από την Κέτη όμως κατάλαβα ότι υπάρχουν πάρα πολλά ακόμα που μπορώ να μάθω και αντίστοιχα είχα τη μεγάλη χαρά που μπορώ και να τις μάθω. Για μένα ήταν συγκλονιστική η επαφή με έναν άνθρωπο, ο οποίος ήταν δεκαετίες μεγαλύτερός μου, αλλά ουσιαστικά ήταν εξίσου νέος σε μυαλό. Χαρακτηριστικά έχω πει ότι για μένα ήταν ο πιο νέος άνθρωπος που έχω γνωρίσει, Κέτη, ιδέες και όρεξη. Ήταν ένας πολίτης του κόσμου, με εξαιρετική αντίληψη για τις παγκόσμιες τάσεις στην κοινωνία των πολιτών, όπως είδατε και από το βιντεάκι όπου η ίδια παρουσίασε τον εαυτό της, το περιβάλλον και τον αθλητισμό. Η απόδειξη ότι όπου και να βρίσκεσαι, όποια μέσα και να έχεις στη διάθεσή σου, μπορεί να έχεις εξωστρέφεια και να πρωτοστατήσεις σε πρωτοβουλίες πολύ μεγαλύτερες από σένα. Θα αναφέρω ένα σχετικό παράδειγμα, όπως προείπε η Άννα. Στην αρχή της συνεργασίας μας, το 2007, βρέθηκα να εκπροσωπώ τον όμιλο UNESCO Σερών και την τότε Νομαρχία Σερών στον ΟΗΕ και την παγκόσμια διάσκεψη του προγράμματος των Ηνωμένων Εθνών για το περιβάλλον στην ετήσια συνδιάσκεψή του στη Νέα Υόρκη. Πέρα από εμένα, οι υπόλοιποι και τους οργανισμούς που εκπροσωπούσα, οι υπόλοιποι συμμετέχοντες ήταν εκπρόσωποι Υπουργείων, Διεθνών Οργανισμών και Παγκόσμιων Φορέων.
Οπότε δεν σας κρύβω, όπως καταλαβαίνετε, ότι η συμμετοχή μας εκεί πέρα προκάλεσε μια έκπληξη στους υπολείπους, γιατί ήταν πολλαπλάσια μεγαλύτερη. Οπότε δεν καταλάβαιναν πως ένας πολύ μικρός οργανισμός από μια μικρή πόλη και μια μικρή χώρα ξαφνικά βρισκόταν εκεί και είχε μια παρουσία και ένα ρόλο. Αυτό όμως ήταν ένα κλασικό παράδειγμα της αποτελεσματικότητας της ΚΕΤΗΣ. Πώς προέκυψε αυτό? Ένα απλό newsletter, το οποίο διακίνησε το πρόγραμμα των Ηνωμένων Εθνών των Περιβάλλων για την ατζέντα των παράλληλων εκδηλώσεων της διάσκεψης, το άρπαξε η ΚΕΤΗ, συνεχίστηκε με εντατική επικοινωνία από πλευράς της και πλευράς μου τους διοργανωτές, οι οποίοι δέχτηκαν να προσκαλέσουν επίσημα τον Όμιλο UNESCO ως παρατηρητή οργανισμό από την κοινωνία των πολιτών. Μοναδικό παρατηρητή οργανισμό στο μικρό επίπεδο το δικό μας. Πιστή όμως τις απόψεις της ότι η δουλειά πρέπει πάντα να είναι ομαδική, η ΚΕΤΗ ζήτησε την εμπλοκή της Νομαρχίας Σερών, η οποία με προμήθευσε με υλικό και κάθε δυνατή υποστήριξη για το ταξίδι. Η επίσκεψη αυτή ξεκίνησε λοιπόν ως ένα πείραμα, το οποίο όμως είχε ως ενδεικτικά αποτελέσματα τα παρακάτω. Δημιουργήθηκαν σχέσεις με το παράρτημα του προγράμματος του ΟΗΕ για το περιβάλλον στη Βιέννη. Έγινε επίσκεψη του αντιπροσώπου του προγράμματος του ΟΗΕ στις ΣΕΡΕΣ το 2008. Οι ΣΕΡΕΣ εγγράφηκαν ως πρώτο μέλος από την Ελλάδα στο Παγκόσμιο Δίκτυο των Βουνών. Έγινε επίσημη συμμετοχή του Νομάρχη Σερών στις παράλληλες δράσεις της 6ης Υπουργικής Διάσκεψης για το περιβάλλον στο Βελιγράδι το 2007. Ουσιαστικά προσκάλεσαν τον Νομάρχη Σερών για να κάνει μια ομιλία σε παράλληλη εκδήλωση στο Βελιγράδι, και πάλι ήταν μόνο εκεί. Και πολλά ακόμα. Τα οποία όλα αυτά προήλθαν από την επιμονή της ΚΕΤΗΣ ότι πρέπει οι μικροί οργανισμοί να δίνουν το παρόν στην παγκόσμια συζήτηση για τα θέματα που τους αφορούν και να μην ακούνται σε παθητικό ρόλο. Αντίστοιχα παραδείγματα, έχουμε βρεθεί, όπως ανέφερε η ΚΕΤΗ, χρησιμοποιώ ένα αποδεικτικό για να περιλαμβάνω και τις ΚΕΤΗ στην εμπειρία. Στην Ιαπωνία έχει την υπογραφή με την αυτοκράτηρα της Ιαπωνίας της Παγκόσμιας Συνεργασίας για το Περιβάλλον και τον Αθλητισμό. Έχουμε στείλει μαθητή του πρώτου ΚΕΤΗ Σερών μέσα από το δίκτυο συνεργαζόμενων σχολείων της UNESCO το 2017 και πάλι στην Ιαπωνία για να παρουσιάσει ένα πρόγραμμα περιβαλλοντικό που έχουμε τρέξει εδώ. Έχουμε βρεθεί ως μοναδικός παρατηρητής μικρός οργανισμός στο Παγκόσμιο Φόρουμ του Δικτύου Δημιουργικών Πόλεων της UNESCO στην Πάρμα το 2019. Και επίσης, αυτός ο τόσο μικρός τοπικός οργανισμός έχει βρεθεί να καταλαμβάνει βασικές θέσεις ως εκπρόσωπος κοινωνίας πολιτών σε φορείς και πρωτοβουλίες όπως το Παγκόσμιο Σύμφωνο του ΟΗΕ για την εταιρική κοινωνική ευθύνη, το Δίκτυο Πόλεων κατά της φτώχειας, το Δίκτυο Πόλεων κατά του ρατσισμού, να είναι ουσιαστικός συνεργάτης του Δικτύου Γεωπάρκων της UNESCO και πολλά ακόμα. Για όσους δεν γνωρίζουν το περιβάλλον στο οποίο αναφέρομαι, τα παραπάνω μπορεί να φαίνονται συνηθισμένα και ίσως αναμενόμενα. Σας διαβεβαιώνω όμως ότι δεν είναι καθόλου συνηθισμένο ένας μικρός οργανισμός από μια μικρή πόλη να είναι ισότιμος συνομιλητής μεγάλων οργανισμών και φορέων σε παγκόσμιο επίπεδο και να χαίρει σεβασμού. Και ο λόγος που ο Όμιλος UNESCO Σερών και συνεπακόμεθα οι ΣΕΡΕΣ βρίσκονταν στο επίκεντρο πολλών παγκόσμιων πρωτοβουλειών και δίναν το δυναμικό παρόν, ήταν ακριβώς το ότι η ΚΕΤΗ άρπαζε κάθε ευκαιρία για άνοιγμα στον κόσμο για δημιουργία ευκαιριών με τους τοπικούς φορείς. Θυμάμαι πολλές φορές να μου λέει με ενθουσιασμό πόσο ευγνώμων είναι για το ίντερνετ, όπως ακούσατε και μόλις τώρα, και τις φοβερές ευκαιρίες που παρέχει για παγκόσμια δικτύωση. Πολλοί στην ηλικία της είχαν αντιμετωπίσει με φόβο την κατακλυσμία είσοδο του ίντερνετ στη ζωή μας. Η ΚΕΤΗ όμως το αντιλήφθηκε ως μια μοναδική ευκαιρία για εξωστρέφεια και κατάφερε μόνη της να εδραιώσει επαφές με δεκάδες σημαντικούς φορείς παγκοσμίως. Για πολλούς, οι ιδέες και το όραμά της μπορεί να φαινόταν υπερβολικά αισιόδοξα, άπιαστα και για κάποιους ίσως ακαταλαπίστικα, γιατί ξεπερνούσαν κατά πολύ τις συνηθισμένες φιλοδοξίες και στρατηγική ενός μικρού οργανισμού. Το έχω ζήσει και το έχω εισπράξει και προσωπικά. Η ΚΕΤΗ όμως είχε πλήρη επίγνωση της δυναμικής της κοινωνίας των πολιτών και ήξερε ότι με κλειδί την εξωστρέφεια και τη συνεργασία, αναπόφευκτα αλλάζουν κάποτε οι αντιλήψεις και επέρχεται η τοπική ανάπτυξη. Είμαι σίγουρη ότι οι περισσότεροι σε αυτήν την αίθουσα έχετε ίδια πείρα των χαρακτηριστικών της ΚΕΤΗΣ, που την έκαναν τόσο αγαπητή, οπότε ίσως να είναι ένας πλεονασμός τα επόμενα σχόλιά μου. Θα προσπαθήσω όμως να απομονώσω 4 χαρακτηριστικά, τα οποία κρατώ εγώ προσωπικά ως μάθημα ζωής και εφαρμόζουν σε πολλαπλά επίπεδα επαγγελματικά αλλά και προσωπικά. Το πρώτο χαρακτηριστικό που θαύμασα ως τότε νέος άνθρωπος και μετέπειτα λιγότερο νέος άνθρωπος ήταν το ανοιχτό της πνεύμα. Πάντα έτοιμοι να ακούσει νέες ιδέες, ιδιαίτερα από νέους ανθρώπους, κανένας συνοπισμός, καμία διάρκεια πατροναρίσματος, αλλά αντίθετα ισότιμη προσέγγιση και αντιμετώπιση προς όλους. Θα μπορούσα να αναφέρω πάρα πολλά παραδείγματα, στα οποία είτε δικές μου ιδέες, αλλά είτε και πολλών
παιδιών, εφήβων και νέων ενηλίκων, οι οποίοι είχαν προσεγγίσει την ΚΕΤΗ για να υπάρχει συνεργασία με τον Όμιλο UNESCO Σερών, τις δέχτηκε με ανοιχτές αγκαλιές και γίνανε κάποιες αποθέσεις και θεσμοί. Το δεύτερο χαρακτηριστικό ήταν η προσαρμοστικότητα στην εποχή. Όπως προαναφέρθηκα, η ΚΕΤΗ εξελίχθηκε και προσαρμόστηκε σε μια εποχή η οποία ήταν πάρα πολύ ξένη σε όλα όσα ήδη γνώριζε. Ήταν σαρωτικές αλλαγές από το διαδίκτυο, το οποίο το αντιμετώπισε όχι ως κάτι νέο και φοβερό, αλλά ως μια μεγάλη ευκαιρία. Το τρίτο χαρακτηριστικό ήταν η γενεοδορία. Παρά το ότι έπαιζε κομβικό ρόλο στην υλοποίηση καινοτόμων πρωτοβουλειών, ο ρόλος της συχνά παρέμενε αφανής και υποστηρικτικός, προβάλλοντας τη δουλειά της ομάδας. Πέρα από αυτά, στα οποία ίσως η τοπική κοινωνία των Σερών να έχει δει και την πρωτοστατή, υπάρχουν δεκάδες πρωτοβουλίες οι οποίες υλοποιήθηκαν ακριβώς επειδή τις αγκάλιασε και μπορεί ποτέ να μην ακούστηκε το όνομά της. Και το τελευταίο χαρακτηριστικό που θα ήθελα να αναφέρω είναι η μακρόπνοη οπτική. Το να έχουμε δηλαδή τις αντένες μας ανοιχτές για τη θετική επίδραση που μπορεί να έχει μια νέα πρωτοβουλία σε βάθος χρόνων, ακόμα και δεκαετιών. Αυτά τα χαρακτηριστικά μπορεί να περιγράφουν ένα συγκεκριμένο άνθρωπο, αλλά πρακτικά αποτελούν μαθήματα ουσίας για ομάδες και οργανισμούς σε τοπικό, περιφερειακό και ευρύτερο επίπεδο. Ανοιχτό μυαλό λοιπόν στις εξελίξεις, προσαρμοστικότητα στις απαιτήσεις των καιρών, στρατηγική για το αύριο και μπροστά το όφελος των πολλών. Αυτά είναι τα μαθήματα ζωής που έχω κρατήσει από την ΚΕΤΗ και εύχομαι ο σπόρος που έσπηρε να συνεχίσει για πολύ καιρό να οδηγήσει σε όλους μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Άντα. Ευχαριστούμε. Καθημερινά με την ΚΕΤΗ, όταν ήταν να κάνουμε από το πιο απλό και το πιο μικρό μέχρι το πιο δύσκολο και μεγάλο, ξεκινούσαμε πάντα από το, όπως μας έλεγε η ΚΕΤΗ, από τα 3 σίγμα. Στόχος, σχέδιο, στρατηγική. Και έτσι πορευόμασταν και συνέχεια, βεβαίως. Και αυτό ήταν η καθημερινότητά μας από έναν μέντορα που τα έδειχνε με την δική της πράξη και πρακτική. Συνεργάτες της ΚΕΤΗ σε όλους τους τομείς, σε όλα τα επίπεδα, που έχουν υλοποιήσει πρωτοβουλίες και οράματα μαζί της, που έχουν δουλέψει στους ίδιους δρόμους δημιουργίας και προσφοράς, είναι για τη συνέχεια. Ναι, θα μιλήσουν αυτοί. Σαν άνθρωπος και σαν εκπαιδευτικός και σαν άνθρωπος που άσκησα πολιτικά καθήκοντα το ρόλο του Δημάρχου, θεωρώ τύχη ότι γνώρισα σε όλες τις φάσεις της ζωής μου την Κέτη Εμμανουηλίδου, την αείμνηστη πλέον. Αθόρυβη, ουσιαστική, δραστήρια. Η Κέτη λοιπόν συμμετείχε χωρίς ματαιοδοξίες και φρούδες φιλοδοξίες που έχει συχνά κυρίως στο ανδρικό φύλο. Συμμετείχε σε πολλές φάσεις της κοινωνικής και πολιτιστικής ζωής, παίζοντας έναν σπουδαίο ρόλο και τοπικό και πανελλήνιο και με την UNESCO και διεθνή. Η μεγάλη μου τύχη ήταν ότι την είχα συνεργάτη στα 8 χρόνια της δημαρχιακής μου θητείας. Το μυαλό της και οι εμπνεύσεις της, χωρίς να διεκδικεί αντιδημαρχίες και τέτοια που μάλλον κάποιοι, με ωφέλησαν πάρα πολύ σαν δήμαρχο. Όντας στη ΔΕΠΚΑ σήμερα και δεις, υπεύθυνοι για τον τομέα πολιτισμού και κοινωνικής πρόνοιας, έγιναν πρωτοφανή πράγματα ουσιαστικά για τον πολιτισμό. Με δικές της επινοήσεις κάναμε περιφερειακά, πολιτιστικά και κοινωνικά κέντρα. Σε κάθε γειτονιά υπήρχε ένα τέτοιο κέντρο για τον πολιτισμό, για την κοινωνική πρόνοια. Η Κέτη με βοήθησε και κάναμε σχολή ψηφιδωτού, από την οποία σχολή ψηφιδωτού βγήκε το σήμα της πόλης, ο Στριμώνας,
που είναι στην Πλατεία Ελευθερίας, για τα άτομα με ειδικές ανάγκες, τα κοφάλαλα κτλ. Εκεί της ιδέα ήταν να κάνουμε εντευκτήρια για να μπορούν να βοηθούν, και η πιο μεγάλη της σαν απόδοση, όχι για αυτήν, αυτή ήταν πολύ θησαυρός γνώσεων, ηρεμίας και παντελή έλλειψη ματαιοδοξίας. Την ενδιέφερε η δημιουργικότητα. Μου είπε μια φορά αυτό το παλιομάγαζο, τα Αστέρια, που ήταν ο παλιός κινηματογράφος, μπορούμε να το κάνουμε ένα σύγχρονο θέατρο. Μου άρεσε η ιδέα, κάναμε μια μελέτη και τελειώνοντας τη θητεία μας, τα Αστέρια, μια από τις καλύτερες θεατρικές θέσεις στην Ελλάδα, τα κατασκεύασε ο Γιάννης ο Μωυσιάδης και λίγο αργότερα ο Βλάχος. Όμως ήταν μια μεγαλοφυής και απίθανη ιδέα της αείμνησης και της Εμμανουηλίδου. Και όπως αθόρυβα και ουσιαστικά έζησε και δημιουργικά, έτσι αθόρυβα έφυγε και από τη ζωή. Στην προσπάθεια του Επιμελητηρίου Σερών να βάλει μέσα στον εινοποιητικό χάρτη της Ελλάδος τα εινοποιεία, τα οποία δυστυχώς, ενώ υπήρχε μια παράδοση καλλιέργειας του αμπέλου χρόνων, βρέθηκε κοντά μας στο πλευρό μας η UNESCO με την πρόεδρό της και ξεκινήσαμε μια όμορφη συνεργασία, η οποία απέδωσε καρπούς, και οι Σέρρες μέσα από αυτή την προσπάθεια αναδείχθηκαν, θα έλεγα, σε ένας από τους κορυφαίους leader της παγκόσμιας αγοράς. Τη σήμερα ημέρα αυτή η προσπάθεια επιβραβεύτηκε με το να υπάρχουν κρασιά των Σερών, από εινοποιεία των Σερών, σε πολλές αγορές, και μάλιστα σε αγορές οι οποίες έχουν τεράστια παράδοση. Η προσφορά της Προέδρου της UNESCO ήταν αναφεσβήτως τεράστια, και θα έλεγα οι εκδηλώσεις οι οποίες έγιναν σε συνεργασία με το παράρτημα απέδωσαν καρπούς και τα αποτελέσματα ήρθαν πολύ γρήγορα. Θα ήθελα να πω, συμπληρώνοντας και αναφέροντας τις τελευταίες συνεργασίες με την κυρία Εμμανουηλίδου, που αναφέρονται στην ανάδειξη της περιοχής της Βυσσαλτίας, τα 3 εινοποιεία τα οποία υπάρχουν στην περιοχή και έχουν τη μοναδικότητα να έχουν το τοπονύμιο της περιοχής, αλλά και την ανάδειξη μετά από ανασκαφές στην Τρεπτή του πιο αρχαίο πατητήρι, το οποίο χρονολογείται πριν από 2.500 χρόνια. Όλα αυτά εδώ, μέσα από την προσπάθεια την οποία έχει κάνει η κυρία Εμμανουηλίδου, θα αναδείξουν την περιοχή, θα υπάρχει παγκόσμιο ενδιαφέρον, μια και ήδη έχουν έχει κατατηθεί όλος ο φάκελος και στον Παγκόσμιο Οργανισμό Γεωργίας, αλλά και στην UNESCO, προκειμένου να προστατευτεί η περιοχή και να αναδειχθεί. Νομίζω ότι έστω και μετά από καιρό οφείλει όχι μόνο ο νομός, αλλά θα έλεγα όλη η χώρα σε τέτοια άτομα τα οποία για μένα ήταν πρότυπο, γιατί ήταν από τα άτομα τα οποία ποτέ δεν έμπαιναν στη διαδικασία να φωνάξουν τα επιτεύγματά τους. Πάντα θα έλεγα ότι η μεγάλη τους χαρά ήταν να επιτυχαίνουν και να φέρουν καλά αποτελέσματα, και μέσα από τα αποτελέσματα μόνο τότε να ακούγονται. Είμαι χαρούμενος για αυτό που γνώρισα τέτοιους ανθρώπους, μάλλον που το επιμελητήριο μου έδωσε την ευκαιρία να γνωρίσω τέτοιους ανθρώπους. Η Κέτη ήταν ένας ευγενικός άνθρωπος, γεμάτη ζωντάνια και διάθεση συνεργασίας και προσφοράς. Ο καθημερινός αγώνας της επικεντρωνόταν στην προσπάθεια για την πολιτιστική αναβάθμιση και ανάδειξη της περιοχής μας. Ως πρόεδρος της Εταιρείας Μελέτης και Έρευνας της Ιστορίας των Σερών, ευτύχησα να συνεργαστώ μαζί της στην προώθηση της πρότασης για την ανέγερση αρχαιολογικού μουσείου στο χώρο του πρώην στρατοπέδου Παπαλουκά. Αισιοδοξούσε ότι ορίμασαν οι συνθήκες για την ένταξη του αρχαιολογικού χώρου της Αμφίπολης και του λόφου Καστά στα μνημεία της παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO
και μας προέτρεπε να συνεργαστούμε για την επίτευξη αυτού του στόχου. Διαρκείς ήταν οι συζητήσεις μας για την ένταξη της κοιλάδας του Στριμώνα στους χάρτες παγκόσμιων γεωπάρκων της UNESCO. Η ξαφνική αποδημία της δεν επέτρεψε να ολοκληρώσει το έργο της και το κενό που αφήνει είναι δυσαναπλήρωτο. Σημασία έχει ο ορίζοντας, η ευρύτητα του ορίζοντα και για την πολιτική και για τον πολιτισμό, για τον άνθρωπο. Η Κέτη Μανολίδου ήταν ένας άνθρωπος με ευρύς ορίζοντες. Ήταν πολίτης του κόσμου. Γι' αυτό και έπιανε τα μηνύματα της οικουμένης. Μηνύματα πολιτισμού, μηνύματα ανθρωπιάς, μηνύματα μεταναστών, μηνύματα αθλητισμού, και η παρουσία της σε μια κοινωνία όπως η κοινωνία των Σερών ήταν ευεργετική, γιατί άνοιγε τους ορίζοντες. Δηλαδή, έφερε το μήνυμα των Ελλήνων, οι οποίοι οι Έλληνες από τους αρχαίους χρόνους μέχρι τα σήμερα δεν είναι κλειστοφοβικοί, αλλά χαίρονται τον κόσμο, χαίρονται την οικουμένη. Γι' αυτό και τους οφείλουμε. Γι' αυτό και όταν την πήραζα στην γιορτή της, για να της πω τα χρόνια πολλά της Αγίας Εκατερίνης, την προσφωνούσα η Εκατερίνη των Μεδίκων. Και μου είπε, Στάσου, πώς το είπες αυτό, μ' αρέσει. Ναι, ήταν η Εκατερίνη των Σερών που είχε την ευρύτητα των οριζόντων των Μεδίκων. Την ευχαριστούμε. Με την Κέτη γνωριστήκαμε εδώ και περισσότερα από 20 χρόνια σε εκδηλώσεις που είχαν να κάνουν με ευαισθητοποίηση για το φυσικό περιβάλλον, κυρίως εδώ στην περιοχή της Λίμνης Κερκίνης, αλλά και στις Σέρρες, σε διάφορες παρόμοιες εκδηλώσεις. Πάντα πρόθυμη να βοηθήσει, πάντα διαθέσιμη για ό,τι χρειαστεί. Όπως επίσης και για τα σχεδόν 10 χρόνια που ήταν μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο του πρώην Φορέα Διαχείρισης Λίμνης Κερκίνης, που βοήθησε σημαντικά με τις παρεμβάσεις της, αλλά και σε πρακτικά θέματα καθημερινής φύσης. Πιο πρόσφατα βέβαια ήταν πολύ σημαντική η βοήθειά της τον Αύγουστο του 2022 στην επίσκεψη που πραγματοποιήσαμε στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας του Δήμου Σερών με την αντιπροσωπεία από το δίκτυο των πόλεων με λίμνες, το Ευρωπαϊκό Δίκτυο Πόλεων με Λίμνες, που πρόθυμα, παρόλο που ήταν αργά το απόγευμα, ήρθε, εξενάγησε τους επισκέπτες, συζήτησε μαζί τους, μεταξύ των οποίων ήταν και δήμαρχοι από διάφορες ευρωπαϊκές χώρες. Νομίζω ότι η Κέτη είναι από τα άτομα που κάποια στιγμή θα φανεί η απουσία της. Η Κατερίνα Εμμανουηλίδου, Κέτη για τους φίλους, για εμένα προσωπικά ήταν κάτι σαν θετή μητέρα. Με δέχτηκε κοντά της και με βοήθησε στα πρώτα μου βήματα στον χώρο της αστρονομίας στην πόλη των Σερών από όταν ήμουν 17. Και με βοηθάει μέχρι και σήμερα που δεν είναι πλέον μαζί μας. Τα χρόνια πέρασαν και η γνωριμία μας έγινε φιλία. Και τι ήταν και θα είναι πάντα, γιατί εγώ έτσι τη θυμάμαι και θα τη θυμάμαι, ένας αισιόδοξος, γεμάτος όνειρα άνθρωπος. Παιδί στην ψυχή, μέχρι το τέλος. Προσπαθούσε να βλέπει παντού φίλους και να δημιουργεί. Μέσα από αυτά που έμαθα από αυτήν, έγινα καλύτερος. Για μένα θα είναι πάντα ένα άστρο οδηγός. Ένας άνθρωπος που πρόσφερε πολλά σε αυτή την πόλη και το κενό που άφησε είναι μεγάλο. Μακάρι να μπορέσουμε να φανούμε αντάξιοι της. Θα σας σκέφτομαι πάντα,
όταν κοιτάζω τον ουρανό τη νύχτα. Αντί. Πέρα από την κοινωνική γνωριμία μας ως πολίτες της τοπικής κοινωνίας, με την Κέτη Μανουηλίδου συνεργαστήκαμε ιδιαιτέρως όταν έγινε φοιτήτρια στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, στο Τμήμα Ανθρωπιστικών Σπουδών, στις σπουδές για τον Ευρωπαϊκό Πολιτισμό. Συζητούσε μαζί μου τα σχετικά με τα μαθήματα του Πανεπιστημίου για την ιστορία για τον πολιτισμό της Ευρώπης. Στις επαφές που είχαμε διαπίστωσα την ευρύτητα του πνεύματός της, τους ανοιχτούς ορίζοντες των σκέψεών της. Το πόσο ήθελε να μαθαίνει συνεχώς νέα πράγματα και παρά το ότι είχε παρέλθει η ηλικία της τυπικής εκπαίδευσης, φοιτούσε κανονικά. Ήταν οξυδερκής, ιδιαίτερος πειθαρχημένη, πάντα στους στόχους της, τους προσωπικούς, τους κοινωνικούς, τους οποίους επιδίωκε με τρομερή θέληση να τους υλοποιήσει. Η συνεργασία μου με την Κέτη Μανουηλίδου ξεκίνησε μια μέρα, πρωί-πρωί, όταν ήρθε με το δικό της αυτοκίνητο να παραλάβει εμένα και άλλους εθελοντές της πράξης Ζικρής για να πάμε και να βοηθήσουμε στο αυτοκινητοδρόμιο Σερών και μάλιστα στη Θερινή Ακαδημία Μηχανικών, στην οποία είχε καθοριστική συνεισφορά στο να στηθεί αυτή η δράση και να γίνει θεσμός πλέον. Συνεχίστηκε η συνεργασία μας με την ψηφιοποίηση όλων των σχολικών δραστηριοτήτων του νομού Σερών της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης από το 1998 μέχρι και το 2018. Θέλω να τονίσω ότι η κυρία Κέτη πάντοτε ήθελε να αναδείξει τον τόπο, τις αίρες και την Ελλάδα στους εξωτερικούς φορείς και να βοηθήσει την κοινωνία να πάει μπροστά. Ήταν ένας νέος άνθρωπος μεγάλης ηλικίας. Συναντηθήκαμε πρώτη φορά στις αρχές της δεκαετίας του 1980, όταν η ίδια ως δημιουργός και λειτουργός του Κέντρου Νεότητας και Πολιτισμού που προχώρησε ο αείμνηστος και σπουδαίος δήμαρχος Γιώργος Γεωργούλας πάνω από τα ψαράδικα τα παλιά και εγώ από την θέση του υπεύθυνου πολιτισμού της Τοπικής Ένωσης Δήμων και Κοινοτήτων τότε. Η Κέτη ήταν ασταμάτητα στην προσφορά του πολιτισμού, του αθλητισμού, αλλά και της κοινωνικής ζωής με την συμμετοχή του και στην τοπική αυτοδιοίκηση και πιο συγκεκριμένα στο Δήμο Σερών. Με όλη τη δραστηριότητά της, η Κέτη σύντομα αναδείχθηκε στην κυρία της πόλης που κατεξοχήν δούλεψε και πρόσφερε για τον πολιτισμό, για τον αθλητισμό, για την νεολαία. Μία ανάδειξη που θα την κρατήσει στη μνήμη των Σεραίων ως ένα σημαντικό δημιουργικό πρόσωπο και με παρακαταθήκη για τους επόμενους. Κέτη Εμμανουηλίδου, μία πρωτοπόρος γυναίκα η οποία πάντα ήταν μπροστά για την εποχή της. Το 1979 ίδρυσε το Σύλλογο Αντισφαίρησης Σερών, όταν στις άλλες πόλεις δεν ήξεραν τι θα πει τένις. Είχε ένα καλό, ήταν διορατική, έβλεπε μακριά από την εποχή της, πάντα ήθελε να κάνει πράγματα τα οποία να μείνουν παρακαταθήκη για τις επόμενες γενιές. Ήθελε το καλό να γίνει πάντα καλύτερο, να βελτιστοποιηθεί το οτιδήποτε μπορούσε να γίνει ακόμα καλύτερο. Σαν χαρακτήρας ήταν πάρα πολύ δοτική, ήθελε να μοιράζεται πράγματα με τους άλλους, πάντα είχε ένα καλό λόγο να πει για τον οποιοδήποτε και προσπαθούσε πάντα να βοηθήσει όποιον είχε στο πλευρό της. Επειδή είχαμε προσωπικές σχέσεις και όποτε τη χρειάστηκε ο Σύλλογος ή όποτε χρειάστηκαν διάφορα μέλη του Συλλόγου, ήταν πάντα εκεί για να βοηθήσει. Πάντα είχε το μυαλό της στο περιβάλλον, πάντα είχε το μυαλό της στο να βοηθάει την κοινωνία γενικά. I remember the first day I saw Katie. I didn't know who she was, but I was really impressed that an old Greek woman was speaking English perfectly. After this, I really admired her, and then I realized that she was helping a lot of people. She was a great person, and she was helping us without getting the visibility and recognition for it.
After that, I got to know her a little bit better during the Women's Day campaign that I had the privilege to interview her, and I discovered that she was a great woman and very hardworking and had fought and succeeded in a time that it was very hard for women to succeed in a world ruled by men. I think she was a very inspiring person for every single woman and an extraordinary person. Γιατί όχι. Έτσι απάντησε η Κέτι το μακρινό 1981 στον σκεπτικισμό μου αν μπορούσε ο χώρος πάνω από την ψαραγορά της πλατείας Εμπορίου να μετατραπεί σε πνευματικό κέντρο. Γιατί όχι. Τόσο απλά και αφοπλιστικά. Δίψα για ζωή με περιεχόμενο. Μια μεγάλη αγκαλιά σε κάθε τι που άνοιγε τους ορίζοντες, στα νέα παιδιά, τον αθλητισμό, τον πολιτισμό, την τοπική ιστορία, τον εθελοντισμό. Γιατί η Κέτι έβλεπε τον τόπο μας μέσα από το πρίσμα της μεγάλης εικόνας, της παγκόσμιας, και αγωνιούσε ειλικρινά να βρει τη θέση του σε αυτήν, ο τόπος μας, γιατί κατά τη γνώμη της το άξιζε. Γιατί όχι λοιπόν στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, στην Αστροβραδιά, στην UNESCO, στην ένταξη της Αμφίπολης στον κατάλογο των μνημείων της παγκόσμιας κληρονομιάς, στα κινήματα για τη χειραφάτιση της γυναίκας, στην οικολογία και τόσα άλλα. Η Κέτι υπήρξε μια αιώνια έφηβος. Είχε πάντα όνειρα και τα μοιραζόταν με άλλους. Έκτιζε με κόπο, δεν την πτωούσαν οι δυσκολίες. Πίστευε ακράδαντα στη δύναμη της θέλησης. Γοήτευε και γοητευόταν. Έδινε απλόχερα στήριξη σε κάθε δημιουργική πρωτοβουλία και έπαιρνε δύναμη ζωής. Ζούσε μέσα από την κοινωνία και για την κοινωνία. Ακούραστη πάντα, όμορφη, ξεχωριστή. Ενσάρκωνε την έννοια του ενεργού πολίτη. Όχι από ιστεροβουλία, ούτε για προβολή, αλλά ως έκφραση της προσωπικότητάς της. Σε μια από τις τελευταίες συναντήσεις μας, τη ρώτησα από πού αντλεί αυτή την αγάπη για τον τόπο, από πού αντλεί αυτή την αστήρευτη ενέργεια. Μου απάντησε χωρίς δεύτερη σκέψη. Από τον πατέρα μου. Ήρθε μόνος του εδώ προπολεμικά και έστησε την οικογένειά του, την επιχείρησή του, τη ζωή του. Ήταν μια οφειλόμενη τιμή από τον ίδιο στις αίρες, που εγώ απλά συνέχισα. Κέτι, μας λείπεις. Ναι, την κυρία Μανολίδου την γνωρίζω από τα νεανικά της χρόνια. Και για τα τελευταία αρκετά χρόνια είχα μείνει σε γειτονικά σπίτια. Άρα έχω μια σεφή εικόνα για την ίδια. Και εκείνο που θέλω να τονίσω είναι το ενδιαφέρον της πάντοτε για τα κοινά και το ενδιαφέρον της να προσφέρει. Εκείνο που την απασχολούσε ήταν κάτι να κάνει για να βοηθήσει τον τόπο όσο δυνατόν περισσότερο, ιδίως σε πολιτιστικά θέματα. Νομίζω ότι το κατάφερε και έσχερε γενικής εκτίμησης. Πιστεύω ότι ο θάνατός της, ο οποίος ήταν μάλλον ψευτικός, λείπησε πολύ κόσμο, αλλά στέδισε και την πόλη μας από ένα άτομο το οποίο ήθελε και μπορούσε να προσφέρει. Η Εμμανουηλίδου, τι να πρωτοπείς για αυτή τη γυναίκα. Ένας άνθρωπος, μια γυναίκα ιδιαίτερη, μοναδική. Τη χαρακτήριζε η ευγένεια ψυχής και ο πλούτος των ιδιών. Πολλοί άνθρωποι έχουν ωραίο πρόσωπο, πολλοί άνθρωποι έχουν ωραία μάτια, πολλοί άνθρωποι έχουν ωραίο χαμόγελο. Είναι πολύ λίγοι όμως αυτοί που έχουν ωραία, μέσα σε παρένθεση, καλή ψυχή. Η Κέτι Εμμανουηλίδου τα είχε όλα αυτά. Είχε και αυτή την ομορφιά και τη χαρακτήριζε η ομορφιά της ψυχής. Δεν το βρίσκεις εύκολα. Η Κέτι τα είχε όλα. Τη γνώρισα εδώ και πολλά χρόνια πριν. Αλλά συναντηθήκαμε εγώ ως δήμαρχος και αυτή ως πρόεδρος της UNESCO.
ένας χήμαρος ιδεών. Μαζί κάναμε το πάρκο της Ελιάς στην Πεντάπολη, μια χωματερή στο ύψος της Πεντάπολης Χρυσού και Αγίου Πνεύματος. Τη μετατρέψαμε με δικιά της ιδέα και δικό μου έργο, τη μετατρέψαμε σε ένα πάρκο Ελιάς. Τώρα βέβαια, όταν ήρθαν οι άλλοι δήμαρχοι, αυτά τα εγκατέλειψαν. Είναι των καιρών. Η Κέντη Εμμανουηλίδου πέτυχε στον αθλητισμό, πέτυχε στην τοπική αυτοδιοίκηση, πέτυχε σε όλες τις πτυχές της κοινωνικής ζωής αυτής της πόλης. Έφυγε και άφησε ένα μεγάλο κενό. Ένα κενό αναπλήρωτο. Κάνω μία πρόταση στην καινούρια δήμαρχο, η οποία εξελέγει στο Δήμο Σερών, την κυρία Μητριάγκα. Ο πατέρας της ήταν συνεργάτης με την Κέντη Εμμανουηλίδου. Τη γνωρίζει πολύ καλά. Το τι θα κάνουν είναι θέμα δικό τους. Πρέπει η γυναίκα αυτή να μην ξεχαστεί. Εμείς οι φίλοι της θα τη θυμόμαστε. Αλλά πρέπει να τη γνωρίζουν οι Σεραίοι και αυτοί που έρχονται μετά από μας. Το αξίζει. Τέλος, θέλω να πω συγχαρητήρια στην πρωτοβουλία αυτή, με επικεφαλής την Άννα Αλευρά. Είναι το λιγότερο που μπορεί να γίνει για αυτή τη γυναίκα. Είναι το λιγότερο που μπορεί να γίνει μια εκδήλωση. Θα σε θυμόμαστε, Κέντη, πάντα. Για πάντα θα είσαι για μας ένα φωτεινό αστέρι.